Είμαστε στο επίκεντρο ΣΥΝ. Το Σάββατο και την Κυριακή, λοιπόν, θα πραγματοποιηθούν 4 παραστάσεις, 2 το Σάββατο απογευματινή 7 και βραδινή 9, αλλά και την Κυριακή 7 και βραδινή πάλι 9, η θεατρική παράσταση με πρωταγωνίστριες την Άννα Ανδριανού, η Ρο Λούπη και Βίκη Ντούλια. Στο έργο λοιπόν αυτό θα αναρωτηθούμε, είναι ο έρωτας μοναχικό συναίσθημα? Στο γάμο μαθαίνουμε απλώς να αγαπάμε αυτό που έχουμε? Και τι γίνεται στην περίπτωση που όταν συναντιούνται οι ερωμένοι με τη σύζυγο? Είναι από το βιβλίο του Αύγουστου Στέιμπεκ, όπου η Άννα Ανδριανού έχει κάνει τη διασκευή κειμένου. Σας περιμένουμε λοιπόν εν ώψη της ημέρας της γυναίκας που είναι 8 Μάρτη και γι' αυτό το λόγο έχουμε βάλει το εισιτήριο μόλις 10 ευρώ. Το επίκεντρο ΣΥΝ βρίσκεται Νόρμαν 16 και Αγίου Διονυσίου και μπορείτε να πάρετε πληροφορίες στο τηλέφωνο 2610 46 10 50.